15 Ιουνίου του 763 π.Χ., η πρώτη καταγραφή έκλειψης ηλίου από τους Ασσύριους. Η σπουδαιότητα αυτής της αναφοράς είναι ότι για πρώτη φορά οι αρχαιολόγοι μπόρεσαν με απόλυτη ακρίβεια να τεκμηριώσουν διάφορα ιστορικά γεγονότα που έλαβαν χώρα στη Μέση Ανατολή και στους όμορους λαούς αυτής. Τα πρώτα δείγματα ανθρώπινης κατοίκησης στην περιοχή της Ασσυρίας χρονολογούνται από τα τέλη της 7ης χιλιετίας π.Χ. και φέρουν τη συμβατική ονομασία πολιτισμός Ασούν από τον ομώνυμο λόφο στο βόρειο Ιράκ. Την 5η χιλιετία π.Χ., ως κορυφαίος πολιτισμικά και πληθυσμιακά οικισμός της περιοχής, αναδείχθηκε αυτός της Νινεβή. Η ονομασία Νινεβή πιθανότατα προέρχεται από την ακαδική διάλεκτο και σχετίζεται με μία θεότητα, την Ινάνα, που συνδεόταν με την αλληλεία στο βόρειο τμήμα του ποταμού Τίγρη. Η ακαδική διάλεκτος είναι η παλαιότερη τεκμηριωμένη σημιτική γλώσσα και πήρε το όνομά της από την πόλη Ακάτ, που ήταν ένα σημαντικό κέντρο του μεσοποταμιακού πολιτισμού στο δεύτερο μισό της 3ης χιλιετίας π.Χ. Από την ίδια διάλεκτο και την ίδια χρονική περίοδο προέρχεται και η παλαιότερη αναφορά του ονόματος Ασούρ, που εξελληνισμένα μετατράπηκε σε Ασσυρία. Η πόλη Ασούρ κτίστηκε πάνω σε έναν βράχο από ψαμίτη στη δυτική όχθη του ποταμού Τίγρη, στην περιοχή του σημερινού Ιρανικού Κουρδιστάν. Αρχικά ονομαζόταν Μπατλή, αλλά στα μέσα της 3ης χιλιετίας π.Χ. έγινε γνωστή ως Ασούρ, προς τιμή του ομώνυμου κορυφαίου θεού του Ανατολικού Σημιτικού Πάνθεου και του μεγαλύτερου θεού του Ασσυριακού Πάνθεου στη Μεσοποταμιακή θρησκεία. Έως το 2025 π.Χ., η Ασούρ ήταν υπό τον έλεγχο της δυναστείας των Σουμερίων, που είχαν ως έδρα τους την πόλη Ουρ στην κεντρική Μεσοποταμία. Έκτοτε όμως ανεξαρτητοποιήθηκε και έγινε μια ισχυρή πόλη κράτος. Στις αρχές της δεύτερης χιλιετίας π.Χ., στην Ασούρ εντοπίζεται κάτι το πρωτοποριακό για τα παγκόσμια χρονικά. Στην Ασούρ εντοπίζεται για πρώτη φορά η εφαρμογή του ελεύθερου εμπορίου, κάτι που πουθενά και ποτέ έως τότε δεν είχε συμβεί, αφού αυτό βρισκόταν πάντα υπό τον εκάστοτε κρατικό έλεγχο. Μία ακόμα καινοτομία για την εποχή εκείνη, που εντοπίζεται στην Ασσυρία τη δεύτερη χιλιετία π.Χ., ήταν η ισότιμη αντιμετώπιση των δύο φύλων, έχοντας οι άνδρες και οι γυναίκες ίδια δικαιώματα και υποχρεώσεις έναντι του νόμου. Έως το 1800 π.Χ., οι κάτοικοι της Ασούρ είχαν αναπτύξει ένα εκτεταμένο εμπορικό δίκτυο σε όλη τη Μέση Ανατολή, αποφέροντας μεγάλα οικονομικά κέρδη στην πόλη. Όμως, σύντομα οι πόλεμοι μεταξύ των γειτονικών βασιλείων επέφεραν έναν αιώνα αστάθεια σε όλη τη Βόρεια Μεσοποταμία, από την οποία δεν γλίτωσε ούτε η Ασούρ. Περί το 1720 π.Χ., ένας πολέμαρχος, ο Αντασί, ανήλθε στο θρόνο της Ασούρ, ιδρύοντας τη δυναστεία των Αντασιδών που βασίλεψε για τα επόμενα σχεδόν 1000 χρόνια. Από το 1600 π.Χ. οι επεκτατικοί πόλεμοι του βασιλείου των Χεταίων βοήθησαν έμεσα την εξέλιξη της Ασούρ. Οι Χεταίοι επιτέθηκαν και αποδυνάμωσαν τα γειτονικά βασίλεια της Ασούρ, οπότε εκείνη βρήκε την ευκαιρία να εισέλθει σε μια νέα τροχιά ανάπτυξης. Έτσι, το 1363 η Ασούρ απέκτησε τον πρώτο της γηγενή ηγεμόνα, τον Ασσουρουμπαλί τον πρώτο. Αυτός έφερε την ευημερία και την ισχυροποίηση των Ασσυρίων, θέλοντας πλέον να λογίζεται ισότιμος μεταξύ των ισχυρότερων βασιλέων της εποχής, όπως αυτών των Χεταίων και των Αιγυπτίων Φαραώ. Τους επόμενους 2 αιώνες, η Ασσυρία αναδείχθηκε σε ισχυρή περιφερειακή δύναμη και άρχισε να πραγματοποιεί επεκτατικούς πολέμους. Εξαιτίας αυτής της πολιτικής, το βασίλειο των Χεταίων δέχτηκε κέρια πλήγματα, ξεκινώντας ουσιαστικά η αρχή του τέλους του. Στην ισχύ των Ασσυρίων δεν αντιστάθηκαν ούτε οι Βαβυλώνιοι, των οποίων η πρωτεύουσα, έστω και προσωρινά, κατέστη υποτελής των Ασσυρίων. Από το 1050 π.Χ. έως περίπου το 900 π.Χ. παρατηρείται μια γενικότερη παρακμή τόσο στο βασίλειο της Ασσυρίας, όσο και στην ευρύτερη Μέση Ανατολή, αλλά και όχι μόνο. Ακόμα και στον ελλαδικό χώρο παρατηρείται μια μειωμένη ανθρώπινη δραστηριότητα, που χαρακτηρίζεται ως η σκοτεινή χρόνη της αρχαιότητας. Εκείνη τη χρονική περίοδο στην Ασσυρία άρχισαν να μειώνονται και τα δικαιώματα των γυναικών, ενώ εντοπίζονται και οι πρώτες αναφορές για την υποχρεωτική κάλυψη της κεφαλής τους με ένα μαντίλι, που αφορούσε τη δημόσια εμφάνιση μόνο των νυμφευμένων γυναικών. Ωστόσο, η Ασούρ ήταν μάλλον φυσικά προστατευμένη και σχετικά μακριά από τις πιθανές σειράξεις, που αποδυνάμωσαν τα βασίλεια της Μεσοποταμίας.
Έτσι, δικαιολογείται η εκ νέου ανάπτυξή της, που άρχισε να σημειώνεται από το 900 π.Χ. Στο πρώτο μισό του 9ου αιώνα π.Χ., υπό τη βασιλεία του Ασουρνασιρπάλ του δεύτερου, η Ασσυρία κατέστη η κυρίαρχη πολιτική δύναμη στην Εγγύς Ανατολή. Τα όρια της Ασσυριακής Αυτοκρατορίας έφτασαν μέχρι τις ακτές της Μεσογείου και η πρωτεύουσα μεταφέρθηκε από την Ασούρ στην επίσης αρχαία αλλά ερειπωμένη πόλη Νίμρουντ. Έτσι, η Νίμρουντ, που βρίσκεται 30 χιλιόμετρα νότια της Μοσούλης, αναδείχθηκε στο διοικητικό κέντρο της Αυτοκρατορίας, ενώ η Ασούρ παρέμεινε το θρησκευτικό κέντρο. Μάλιστα, περί το 800 π.Χ., η Νίμρουντ αριθμούσε 75.000 κατοίκους, καθιστώντας την τη μεγαλύτερη πόλη της εποχής της. Την ίδια περίοδο, φάνηκε η εκ νέου ισχυροποίηση των γυναικών στην Ασσυρία, ιδίως εκείνων που κατάγονταν από αριστοκρατικές οικογένειες, φτάνοντας στο σημείο να έχουν υπό τον έλεγχό τους ολόκληρα στρατεύματα. Όμως, οι επίγονοι του Ασουρνασιρπάλ δεν υπήρξαν αντάξιοι του προγόνου τους και η Ασσυρία έμεινε στάσιμη. Για τον επόμενο αιώνα, την πραγματική εξουσία ασκούσαν κυρίως οι στρατηγοί και οι διάφοροι αξιωματούχοι, αλλά όχι ο βασιλιάς. Από εκείνη την περίοδο, χρονολογείται μία επιγραφή στην οποία αναφέρεται το εξής: ο Μπουρσαγκάλ από την Κουζάν. Εξέγερση στην πόλη Ασούρ. Τον μήνα Σιμάνου ο ήλιος συσκοτίστηκε. Ο Μπουρσαγκάλ ήταν ο διοικητής της Γκουζάν, μιας παραποτάμιας πόλης με σπουδαίο εμπορικό λιμάνι που ταυτίζεται με το σύγχρονο Τελχαλάφ στη Συρία, κοντά στα σύνορα με την Τουρκία. Επίσης, σύμφωνα με τον κατάλογο των Ασσυρίων βασιλέων, αναφέρεται ότι κατά το 10ο έτος της βασιλείας του Ασουρντάν του Τρίτου, ξέσπασε εξέγερση στην Ασούρ. Τέλος, ο μήνας Σιμάνου ταυτίζεται με τη σελήνη των μηνών Μαΐου-Ιουνίου του Γρηγοριανού ημερολογίου. Στα νεότερα χρόνια, το 1867, ο πατέρας της σύγχρονης ασσυριολογίας, ο Βρετανός Σερ Χένρι Ρόουλινσον, διαπίστωσε ότι βάσει των διαφόρων αστρονομικών μετρήσεων πραγματοποιήθηκε μία ολική έκλειψη ηλίου στις 15 Ιουνίου του 763 π.Χ., η οποία θα πρέπει να ήταν ορατή από την Νινεβή. Έτσι, τεκμηριώθηκε η ακρίβεια της ασσυριακής επιγραφής και η ακριβής χρονολόγηση τόσο της βασιλείας του Ασουρντάν του Τρίτου, όσο και της εξέγερσης στην Ασούρ. Γενικότερα η ανακάλυψη αυτή είναι μία από τις σπάνιες περιπτώσεις, που οι επιστήμονες μπορούν με απόλυτη ακρίβεια να χρονολογήσουν διάφορα γεγονότα της αρχαιότητας. Έτσι η έκλειψη ηλίου του 763 π.Χ. έμεινε στην ιστορία ως η έκλειψη του Μπουρσαγκάλ. Το φυσικό αυτό φαινόμενο αναφέρεται και στην Εβραϊκή Βίβλο, την περίοδο της βασιλείας του Ιεροβοάμ του δεύτερου και της παρουσίας του προφήτη Ιωνά στην Νινεβή. Γενικότερα, οι εκλήψεις του ηλίου ερμηνεύονταν από τους μάντις και τους ιερείς της αρχαιότητας σαν κακοί ιονοί. Ως εκ τούτου, τόσο από τους Εβραίους προφήτες, όσο και από τους Ασσύριους μάντις, η παραπάνω έκλειψη θεωρήθηκε ότι προϊόνιζε μεγάλες καταστροφές. Μάλιστα, ο Μενιωνάς προφήτευσε την καταστροφή της Νινεβή, ενώ ο προφήτης Αμώς προέτρεψε τους Ιουδαίους να μετανοήσουν, ιδάλλως θα τους έβρισκαν μεγάλα δεινά. Ωστόσο, η Ασσυρία ήταν ήδη σε μία δίνη εμφυλίων πολέμων, εξεγέρσεων, λοιμών και διαδοχικών ξεσπασμάτων πανόλης. Το προσωρινό τέλος αυτής της παρακμής επήλθε περί το 740 π.Χ., όταν στην εξουσία ανήλθε ο σφετεριστής βασιλιάς Τιγλάθ Πιλεσέρ Τρίτος. Αυτός υπερδιπλασίασε την Ασσυριακή επικράτεια, μεταβάλλοντας τους φόρου υποτελείς λαούς σε κατακτημένους, ενώ συνάμα στρατιωτικά υπέταξε όλη την ευρύτερη περιοχή της Παλαιστίνης μέχρι την Αίγυπτο, καθώς και τη Βαβυλώνα. Έτσι, στις αρχές του 7ου αιώνα π.Χ. η Ασσυρία έφτασε στο μέγιστο της ισχύως της. Οι Ασσύριοι κατέκτησαν την Αίγυπτο και η πρωτεύουσα μεταφέρθηκε στην Νινεβή, όπου οι νέες αρχαιολογικές μελέτες καταλήγουν στο συμπέρασμα ότι μάλλον η περίφημη κρεμαστή κήπη, ένα από τα 7 θαύματα της αρχαιότητας, κατασκευάστηκαν εκεί και όχι στη Βαβυλώνα. Τον 7ο αιώνα π.Χ. η Νινεβή αριθμούσε περίπου 100 με 150.000 κατοίκους, ξεπερνώντας εκείνους της Νίμρουντ και καθιστάμενη η μεγαλύτερη αρχαία πόλη παγκοσμίως. Τελευταίος σπουδαίος βασιλιάς της Ασσυρίας θεωρείται ο Ασουρμπανιπάλ, ο οποίος στην Εβραϊκή Βίβλο αποκαλείται Ασεναφάρ, αλλά στην ιστορική μνήμη έμεινε περισσότερο γνωστός ως Σαρδανάπαλος από το Ρωμαίο ιστορικό Ιουστίνο.
Ο Ασουρμπανιπάλ πέθανε το 631 π.Χ., ενώ 15 χρόνια αργότερα οι Μίδοι βασιλείς της Βαβυλώνας κατέλυσαν την Ασσυριακή Αυτοκρατορία. Η Ασούρ κατακτήθηκε και λαιλατήθηκε το 614 π.Χ., ενώ η Νινεβή είχε την ίδια τύχη 2 χρόνια αργότερα. Το 609 π.Χ. επήλθε και το τυπικό τέλος της Ασσυριακής Αυτοκρατορίας με την κατάκτηση της Χαράν. Έκτοτε, διακόπηκε η γραμμή αίματος των Ασσυρίων βασιλέων με ίστατο τον Ασουρουμπαλίτ τον δεύτερο, και ποτέ ξανά δεν αναφέρθηκε επισήμως ύπαρξη ασσυριακής κρατικής οντότητας. Η ασσυριακή διάλεκτος της ακαδικής γλώσσας εξαφανίστηκε στα τέλη του 6ου αιώνα π.Χ. Η Ασούρ, η Νινεβή και η Νίμρουντ ερήμωσαν. Ωστόσο, παρά τη βίαιη πτώση της Ασσυριακής Αυτοκρατορίας, ο ασσυριακός πολιτισμός συνέχισε να επιβιώνει έως τα μέσα περίπου του 2ου αιώνα μετά Χριστόν. Επί της βασιλείας του Αχεμενίδη βασιλέα Κύρου του δεύτερου, οι Πέρσες κατέλυσαν την αυτοκρατορία των Μίδων και μαζί με αυτή έθεσαν υπό τον έλεγχό τους και την Ασσυρία. Οι Πέρσες δεν αναμίχθηκαν στις εσωτερικές υποθέσεις των Ασσυρίων, οπότε οι τελευταίοι άρχισαν να ανακάμπτουν οικονομικά και πολιτιστικά με κέντρο αυτή τη φορά τη σατραπία της Αθούρα στη Βόρεια Μεσοποταμία. Από τον 4ο έως τον 2ο αιώνα π.Χ., δηλαδή την εποχή του Μεγάλου Αλεξάνδρου και της βασιλείας των Σελευκηδών, οι παλαιές ασσυριακές πόλεις Ασούρ, Νίμρουντ και Νινεβή άρχισαν και πάλι να ανθούν. Ένα αξιοσημείωτο χαρακτηριστικό γνώρισμα της θρησκευτικής κουλτούρας των Ασσυρίων ήταν ότι ποτέ δεν προσπάθησαν να επιβάλλουν τους θεούς τους στους υποτελείς λαούς. Αντιθέτως, υιοθέτησαν τελετουργικά οι παρόμοιες θεότητες από τους Βαβυλώνιους κατά το παρελθόν και αργότερα από το αρχαιοελληνικό πάνθεο και τον Ιουδαϊσμό. Η ανωδική πορεία των παραπάνω ασσυριακών πόλεων συνεχίστηκε ακόμη και όταν αυτές πέρασαν υπό τον έλεγχο των Πάρθων, με αποκορύφωμα τον 1ο με τον 3ο αιώνα μετά Χριστόν. Το 240 μετά Χριστόν επήλθε το τέλος αυτής της τελευταίας περίοδου ευημερίας των Ασσυρίων. Οι Σασανίδες βασιλείς της Περσίας εισέβαλαν στην Ασσυρία και κατέστρεψαν κάθε λαμπρό μνημείο της Ασούρ. Σταδιακά εκείνη τη χρονική περίοδο πολλοί Ασσύριοι άρχισαν να εκχριστιανίζονται, αν και σύμφωνα με τη χριστιανική παράδοση, ο πρώτος που δίδαξε τα κηρύγματα του Ιησού στην Ασσυρία ήταν ο Απόστολος Θωμάς. Το σύγχρονο Ερμπίλ στο Ιρακινό Κουρδιστάν, που στην αρχαιότητα ονομαζόταν Αρμπέλα, καθώς και το Κυρκούκ στο βόρειο Ιράκ ήταν οι δύο μεγάλες πόλεις στην Ασσυρία, που λειτουργήσαν ως κέντρα του χριστιανισμού στην περιοχή. Τους επόμενους αιώνες, οι Ασσύριοι ζούσαν ειρηνικά και αποτελούσαν ένα σημαντικό τμήμα του πληθυσμού της Βόρειας Μεσοποταμίας. Ωστόσο τον 13ο αιώνα, υπέστησαν μεγάλες σφαγές με θρησκευτικά κίνητρα από το μογγολικό Ιλχανάτο, που είχε ιδρύσει ο εγγονός του Τζέγκις Χάν. Τον επόμενο αιώνα, η αυτοκρατορία των Τιμουριδών, που είχε ιδρύσει ο Ταμερλάνος, επιδίνωσε την κατάσταση των Ασσυρίων μετατρέποντάς τους σε θρησκευτική και φιλετική μειονότητα. Τον 16ο αιώνα, οι Ασσύριοι πέρασαν υπό τον έλεγχο των Οθωμανών και σε μεγάλο βαθμό ζούσαν ειρηνικά. Ωστόσο, στα τέλη του 19ου και στις αρχές του 20ου αιώνα, όταν ο τουρκικός εθνικισμός άρχισε να ισχυροποιείται, επιβλήθηκαν περαιτέρω διωγμοί και σφαγές εναντίον των Ασσυρίων, που εξελίχθηκαν σε γενοκτονία. Καθ' όλη τη διάρκεια του 20ου αιώνα, έγιναν πολλές ανεπιτυχείς προτάσεις από τους Ασσύριους για αυτονομία ή ανεξαρτησία. Τελικά, μετά από περαιτέρω σφαγές και διώξεις, που πραγματοποιήθηκαν τόσο από κυβερνήσεις όσο και από τρομοκρατικές ομάδες όπως το Ισλαμικό κράτος, σήμερα οι περισσότεροι Ασσύριοι ζουν στη Διασπορά. Το 2015 ήταν ένα έτος καταστροφής των μνημείων του ασσυριακού πολιτισμού από την τρομοκρατική οργάνωση του Ισλαμικού κράτους. Οι Ισλαμιστές φονταμενταλιστές ανατείναξαν ένα τμήμα της Ακρόπολης της Ασούρ και ένα τμήμα των αρχαίων τυχών της Νινεβή, ενώ μπουλντόζες ισοπαίδωσαν το 90% του αρχαιολογικού χώρου της Νίμρουντ. Ωστόσο, από το Φεβρουάριο του 2023 μια γερμανική αρχαιολογική ομάδα από το Μόναχο άρχισε εργασίες αποκατάστασης στην Ασούρ.